2024 τα εξής συμβαλλόμενα μέρη. Αφενός, ο Ιατρικός Σύλλογος Αμοχώς του Γαληνός, με προσωρινή έδρα τη Βερίνια, εξαιτίας της κατοχής της πόλης της Αμοχώστου από τον τουρκικό στρατό από τον Αύγουστο του 1974, που εκπροσωπείται νόμιμα από τον πρόεδρο του Δόκτορα Γεώργιο Ζωδιάτη. Αφετέρου, ο Ιατρικός Σύλλογος Ηρακλείου Κρήτης, με έδρα το Ηράκλειο, που εκπροσωπείται νόμιμα από τον πρόεδρο του Δόκτορα Αλέξανδρο Πατριανάκο, συμφώνησαν να προχωρήσουν από κοινού στην υπογραφή πρωτοκόλλου αδελφοποίησης σε θέματα και αντικείμενα στα οποία διαπιστώνεται ότι έχουν κοινές και συγκλίνουσες θέσεις, με στόχο την εδραίωση και την περαιτέρω ανάπτυξη των αδελφικών δεσμών φιλίας μεταξύ των δύο ιατρικών συλλόγων, ιδιαιτέρως δε μέσω της από κοινού πραγματοποίησης επιστημονικών εκδηλώσεων με στόχο τη συνεχιζόμενη ιατρική εκπαίδευση, της κατάρτισης και υλοποίησης κοινών προγραμμάτων σε ιατρικούς τομείς, της ανταλλαγής επισκέψεων και της καθιέρωσης πολυθεματικών και πολύπλευρων επιστημονικών και κοινωνικών δράσεων, της από κοινού αντιμετώπισης προβλημάτων, ανταλλαγής απόψεων και κατανόησης διαφορετικών αντιλήψεων για οποιοδήποτε θέμα αμοιβαίου ενδιαφέροντος ή ανησυχίας, με βάση την αλληλοβοήθεια, την ανταλλαγή τεχνογνωσίας και την εφαρμογή καλών πρακτικών. Και τέλος, της ενίσχυσης με κάθε τρόπο και μέσο του δίκαιου αγώνα της Κύπρου για την τελική δικαίωση και την απελευθέρωση των κατεχομένων εδαφών της και της ενημέρωσης τόσο του λαού της Κρήτης, όσο και όπου αλλού φτάνει η φωνή μας για το κυπριακό πρόβλημα. Κάθε τροποποίηση του παρόντος πρωτοκόλλου αδελφοποίησης απαιτεί την προηγούμενη έγγραφη συγκατάθεση των προέδρων των δύο ιατρικών συλλόγων. Η συμφωνία αυτή τίθεται σε εφαρμογή αμέσως μετά την υπογραφή της για απεριόριστο χρονικό διάστημα και θα λήξει μόνο εάν ένα εκ των συμβαλλωμένων μερών ζητήσει εγγράφος στον τερματισμό της ισχύως της. Ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αμοχώστου Γεώργιος Κ. Ζωδιάτης, ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου Αλέξανδρος Π. Πατριανάκος. Παράληψη μετά δεν είπα και τα μέλη του Δουσού, τα οποία παραβρέθηκαν και με. Είναι ο κύριος Λαθουράκης, ο οποίος είναι ο γραμματέας του Συλλόγου. Είναι η κυρία Αδριανάκη, μέλος του Συλλόγου, ο κύριος Δροσίτης και ο κύριος Φουκαρέλης. Αγαπητοί φίλοι, μας τιμά ιδιαιτέρως η υπογραφή αυτού του μνημονίου, η εμπιστοσύνη που μας δείξατε. Ευελπιστούμε στην πρώτη μας κοινή συνάντηση των Νιώδρων στην Κρήτη. Δεν τιμάει μόνο εσάς, τιμάει και εμάς και νομίζω ότι οι πεδίο δόξης λαμπρούν σε πολλούς τομείς, τόσο επιστημονικούς όσο και ιστορικούς. Ο Ιατρικός Σύλλογος Αμοχώστου πραγματικά μας έχει εντυπωσιάσει όλους. Πρώτος εμάς να σας προσφέρουμε ένα δώρο και πλακέτα γράφει σε ανάμνηση της τελετής αδελφοποίησης των ιατρικών συλλόγων Αμοχώστου και Ηρακλείου Κρήτης ως επισφράγιση των άρρηκτων δεσμών μας με την προσδοκία της φιλοξενίας στην ελεύθερη πόλη μας. Να το δείξουμε. Κάτσε εκεί. Εδώ θα το ανοίξετε και να σας πούμε έτσι. Γιατί κάνω βίντεο. Το βίντεο τραβάω.
Μην το σηκώσεις για να μπορέσουμε να το μεταφέρουμε. Είναι ένας πίνακας, ονομάζεται Επαναγέννηση ενός εμβληματικού ζωγράφου της Αμμοχώστου του Πολυγεωργίου. Επαναγέννηση ευελπιστώντας την αναγέννηση της πόλης μας. Πολύ ωραία. Το αυθεντικό εκεί μόνο το απλό. Αυτό είναι μια δημιουργία του Ιατρικού Συλλόγου Ηρακλείου. Παραγγείλαμε κάτω από το Ιατρικό Συλλόγο. Κατερίνα. Να κάνουμε Για το πέρα από τις αγάλες. Θέλετε να φύγετε, αλλά έχει έξω κοκτέιλ, αν θέλετε. Βεβαίως. Ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας, για την ποινή που μας κάνετε.